Άνοιξε έτσι τα φώτα. Μην κοιμάσαι, αγάπη μου. Σε πόση ώρα φτάνουμε, Φέδρα? Κοιτά τη μαμά. Θα τις βγάλω τις κάλτσες να τις ακουμπήσω με τα χέρια μου, τα κρύα. Μην κοιμάσαι. Άνοιξε όλα τα παράθυρα. Κάνε έτσι, αγάπη μου, πίσω να σε χτυπήσει ο αέρας. Έχουμε μια φοβερή έκπληξη στο σπίτι, μην κοιμάσαι. Κάθε φορά αυτό κάνεις, ρε Φέδρα. Θα σου δώσω σοκολάτα. Κοίτα έξω τα δεντράκια. Διάβασε τις επιγραφές. Τι λέει, ζυγοσταθμίσεις ο Θανάσης. Δεν ξέρει να διαβάζει τώρα. Κοίτα ένα σκυλάκι. Και μια γατούλα. 3 λεπτά ακόμα. Σε ένα λεπτό. Έλα να ακούσουμε Kids Radio. Πάμε, μπαμπά, τραγούδα. Μια βαρκά ήταν μόνη της. Δεν κοιμόμαστε. Με ολόλευκα φτερά. Κρά! Δεν καταλαβαίνω γιατί το παιδί έχει τόση ένταση στον ύπνο του. Τόσο εφιάλτης. Τα μάτια και κάντε έτσι. Α, τι ωραία μάτια. Πάμε. Έλα, παλαμάκια. Να σου πω, θες καφέ? Δεν πειράζει για μια φορά, λίγο. Μην κοιμάσαι, καλέ! Να της ρίξω λίγο νερό στο πρόσωπο. Σε παρακαλώ, μην κοιμηθείς. Μην κοιμηθείς, φτάνουμε σε 2 λεπτά. Μην κοιμηθείς. Let it go. I don't care. Κοιμήθηκε. Εσύ φταίς που δείχνεις έτσι. Λοιπόν, πάμε.